Να καλέσουμε στο βήμα την κυρία Ελισάβετ Βελώνη για να παρουσιάσει την εργασία προσομοίωση ή μάλλον μετεωρολογική εκτίμηση και ορθολογική διαχείριση κινδύνου πλημμύρας. Είναι η μοναδική εργασία που θα φύγουμε από την επιφάνεια και θα πάμε στην ατμόσφαιρα. Νομίζω εκεί είναι και η αφετηρία μας, εκεί εγκλωβίζονται και τα μεγαλύτερα ερωτήματα. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι ανάμεσα σε αγαπημένους καθηγητές, αξιόλογους συναδέλφους και μελλοντικούς συναδέλφους. Και θα ήθελα και εγώ, κύριε Πρόεδρε, να σας συγχαρώ με τη σειρά μου για την πολύ σημαντική πρωτοβουλία που πήρατε, γιατί το πιο κρίσιμο είναι να επικοινωνούμε τα επιστημονικά δεδομένα. Άρα έτσι θα ευελπιστώ και εγώ να κάνω μια μεγάλη αρχή. Να σας γυρίσω λοιπόν λίγο πίσω, επιχειρώντας μέσα από αυτή την εισήγηση να δούμε το ιδρομετεωρολογικό πλαίσιο του πρόσφατου γεγονότος στη Θεσσαλία και πώς αυτό το ακραίο μετεωρολογικό φαινόμενο συνδέεται με την ορθολογική διαχείριση του κινδύνου πλημμύρας. Δεν συνηθίζουμε να μιλάμε για ορθολογική, rational, όπως θα βρούμε στη διεθνή βιβλιογραφία. Είναι κάτι καινούριο που πρέπει να βάλουμε στο λεξιλογιό μας, κατά τη γνώμη μου. Λίγο πολύ θα περάσω αυτά που έχουν ήδη υποθεί από τους προηγούμενους ομιλητές. Η κακοκαιρία Ντάνιελ ήταν ένα ακραίο καιρικό φαινόμενο που έπληξε μια ευρύτερη περιοχή, πέρα από την Ελλάδα, τη Βουλγαρία, την Τουρκία και την Λιβύη, που γνωρίζουμε ότι είχαμε πάνω από 11.000 νεκρούς. Δεν είναι καινούριο γεγονός το ότι η Θεσσαλία πλημμυρίζει. Έχει πλούσια ιστορικότητα. Ήδη γνωρίζουμε πλημμύρες για τη Λάρισα από το 1811, τη γνωστή πλημμύρα στην Καρδίτσα το 1994 και διάφορες πλημμύρες στην περιοχή του Βόλου. Ωστόσο, και η ίδια το χαρακτηριστικά της Θεσσαλίας συνδέονται με τις πλημμύρες. Δεν είναι τυχαίο ότι αποτελεί την καρδιά του αγροτικού τομέα. Τα ίδια τα πλημμυρικά φαινόμενα, αυτά που έδωσαν το ιδιαίτερα γόνιμο έδαφος και έχουμε τις μεγαλύτερες καλλιεργούμενες εκτάσεις. Να περάσω σιγά σιγά στο φαινόμενο. Όπως έχετε ήδη ακούσει, πρόκειται για ένα χαρακτηριστικό mega block, ένα καιρικό μοτίβο εμποδισμού, όπως τα λέγαμε, όπου η θερμή υγρή αέρια μάζα ουσιαστικά εισχωρεί σε ένα πεδίο ψυχρό, όπως βλέπουμε. Στα σχήματα που σας δίνω ουσιαστικά για τα πρώτα 4 γραφήματα στο πάνελ έχουμε για τις 6, 7, 8 και 9 Σεπτεμβρίου την κατανομή του γεωδυναμικού ύψους στην ισοβαρική επιφάνεια των 500 εκτοπασκάλ στο πάνω πάνελ και 850 στο κάτω πάνελ. Είναι χαρακτηριστικές ισοβαρικές επιφάνειες για να δούμε και αυτή την μορφή του σχήματος ωμέγα που μπορείτε να παρατηρήσετε και εσείς. Είναι συνήθως ικανά αυτά τα συστήματα να φέρουν πολύ μεγάλα ύψη βροχής. Όταν όμως τυχαίνει και συνδυάζονται με καιρικές συνθήκες, την εποχή ας πούμε τώρα, όπου ήταν ιδιαίτερα αυξημένη η θερμοκρασία της θάλασσας, δημιουργούν ένα ακόμα πιο ευνοϊκό καθεστώς λόγω των υδροσταγονιδίων για να έχουμε μεγαλύτερη ένταση στην καταιγίδα. Έτσι και σε αυτό το φαινόμενο, όπου χαρακτηρίζεται από κάποια περαιτέρω αρνητικής φύσεως χαρακτηριστικά, έχουμε χαρακτηριστική αιμονή στο χώρο και στο χρόνο. Βλέπετε και τις 4 μέρες πώς βρίσκεται αυτό το σύστημα πάνω από την περιοχή μας. Θα δούμε στη συνέχεια και κάποια μοτίβα για το χρόνο. Για του λόγου του αληθές, αντίστοιχα βλέπουμε και τις ανομαλίες, δηλαδή πόσο αποκλίνει η συγκεκριμένη ημερομηνία από τη μέση καιρική κατάσταση για τη συγκεκριμένη ημέρα, δηλαδή με αναφορά σε μια κλιματολογία 30 ετών. Οπότε βλέπουμε, έχουμε μελετήσει πολλά αντίστοιχα φαινόμενα, πραγματικά πρόκειται για μια πολύ μεγάλη ανομαλία, ένα όντως ακραίο συμβάν. Και αυτό που είπαμε και προηγουμένως, στην αιμονή και στο χρόνο, εδώ βλέπουμε για τις επόμενες μέρες το ίδιο μοτίβο να εμένει στην περιοχή, 10, 11, 12 και 13 Σεπτεμβρίου. Είχαμε προγνώσει ότι πρόκειται για ένα ακραίο φαινόμενο. Ναι, μπορούμε να το πούμε αυτό. Το Ευρωπαϊκό Κέντρο, το ECMWF, μέσα από τον δείκτη ακραίων προβλέψεων, τον Extreme Forecast Index, ήδη είχε δει από τις 3 του μήνα ότι πρόκειται να έχουμε στην περιοχή ένα πολύ μεγάλο φαινόμενο. Βλέπετε και στο χάρτη το μεγαλύτερο, ο δείκτης έχει την τιμή 0,7 ήδη από τις 4 του μήνα.
ο δείκτης να πω ότι ουσιαστικά αναφέρεται στο συνολικό ύψος βροχής σε σχέση πάλι με την κλιματολογία. Η κλιματολογία είναι ο δεύτερος, ο μικρότερος χάρτης για την ευρύτερη περιοχή. Και όσο ο δείκτης στείνει προς το 1, είναι πιο ακραίο το επεισόδιο. Βλέπουμε αντίστοιχα τις ημέρες 5 και 6, που ήταν το πικ και για την περιοχή της Θεσσαλίας, ότι πράγματι ο δείκτης παίρνει αυτή την τιμή και σταδιακά πώς υποχωρεί, μάλλον υποχωρεί από την περιοχή μας, κατευθύνεται όμως προς τη Λιβύη, που είδαμε και την εξέλιξη του φαινομένου. Όσον αφορά τώρα τα μοντέλα που διαθέτουμε και τις τιμές της πρόγνωσης, η αλήθεια είναι ότι η αριθμητική πρόγνωση του Ευρωπαϊκού Κέντρου εύστοχα εντόπισε τον πυρήνα της καταιγίδας και τον χρόνο στον οποίο θα έχουμε τη μέγιστη βροχόπτωση, όμως υποεκτίμησε το συνολικό ύψος βροχής. Έδωσε περίπου 300 χιλιοστά μέγιστη βροχόπτωση. Η πρόγνωση του αστεροσκοπείου, όπου είχαμε και ένα update κατά τη διάρκεια του φαινομένου μέχρι και τις 5 του Σεπτέμβρη, έδωσε ύψη βροχής αρκετά υψηλότερα, τιμές δηλαδή 500-600 χιλιοστών. Σας αναφέρω και συγκεκριμένα εύρη για ενδεικτικές περιοχές της Θεσσαλίας. Και πάλι όμως είχαμε υποεκτίμηση, όπως θα δούμε. Σε γενικές γραμμές όμως είμαστε αισιόδοξοι, γιατί παρατηρείται μια σημαντική βελτίωση, πρόοδος και στον τομέα της αριθμητικής προγνώσης καιρού. Είναι το νούμερο 1, όπως θα μπορούσαμε να πούμε. Να κάνω μια παρένθεση εδώ στο κομμάτι της πρόγνωσης και πώς συνδέεται με την έγκαιρη προειδοποίηση. Να μην εμβαθύνω στις φωτογραφίες, έτσι κι αλλιώς σχετικές εικόνες ήδη έχουν αναφερθεί και από συναδέλφους. Είναι ουσιαστικά οι προγνωστικοί χάρτες που εξέδωσε η ομάδα του Μετεό, του αστεροσκοπείου, για το συγκεκριμένο φαινόμενο. Εφόσον έχουμε καλή έγκαιρη και έγκυρη πρόγνωση και αξιοποιήσουμε αυτή την πληροφορία, είναι το νούμερο 1, το βασικό μας input, για να περάσουμε στο επόμενο πολύ σημαντικό βήμα, αναλύθηκε από τον προηγούμενο ομιλητή, που έχει να κάνει με την υδρολογική μοντελοποίηση. Η υδρολογική μοντελοποίηση με τη σειρά της θα φέρει τον χάρτη πλημμύρας, όπου ένα σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης, όπου θα έχει αναπτυχθεί αμιγώς με τοπικά χαρακτηριστικά, για κάθε περιοχή ξεχωριστά, θα αποφασίζει εάν τελικά θα εκδίδεται ή όχι μια πρόγνωση. Οπότε είναι πολύ σημαντικό το ότι έχουμε επενδύσει και έχουμε εξελιχθεί πάνω σε αυτό. Το επόμενο βήμα, που είμαστε αρκετά πίσω σαν χώρα, είναι μπροστά μας, και αυτά τα φαινόμενα, καλώς ή κακώς, τουλάχιστον ενεργοποιούν το διάλογο και τη δραστηριοποίηση. Καλό το 112 οπωσδήποτε, γιατί σώζει ζωές. Είναι ένα εργαλείο που διαθέτει στα χέρια της αυτή τη στιγμή η πολιτική προστασία, αλλά πολλές φορές, δυστυχώς, όταν γίνεται υπεραξιοποίηση, πλέον δημιουργείται και ένα ζήτημα απέναντι στους πολίτες πόσο θα σέβονται και τις επιμέρους προγνώσεις, έτσι. Και μιας και έκανα αυτή την παρένθεση για την προειδοποίηση, να περάσω και ένα βήμα παρακάτω στη διαχείριση της κρίσης. Και εκεί, σαν χώρα, έχουμε να διανύσουμε πολύ μεγάλα βήματα. Αναφέρομαι πιο συγκεκριμένα στο κομμάτι των σχεδίων πολιτικής προστασίας. Σε περίπτωση που δεν το έχετε ήδη κάνει, σας προκαλώ να ξεφυλίσετε το σχέδιο Δάρδανος 2, που καταρτίστηκε στο πλαίσιο του Γενικού Σχεδίου Πολιτικής Προστασίας Ξενοκράτης. Είναι πολυδέδαλα, θα λέγαμε, σχέδια, τα οποία απαιτούν εξυγχρονισμό, κωδικοποίηση και απλοποίηση, ώστε να υπάρχουν και σαφείς αρμοδιότητες, άρα και ευθύνες πάνω στο κομμάτι της διαχείρισης. Κλείνω αυτή την παρένθεση και ξαναπερνώ σιγά σιγά στην ανάλυση του επεισοδίου. Εδώ, μέσα από αυτό το βίντεο, μπορείτε να δείτε ανατρίωρο από το δορυφορικό προϊόν HSAF την οριακή ένταση βροχής και πώς εξελίχθηκε από τις 4-5 Σεπτεμβρίου μέχρι και τις 9, όπου σταδιακά πηγαίνουμε προς τη Λιβύη. Βλέπετε ότι συστηματικά έχουμε rain rate μεγαλύτερο του 50 mm την ώρα σε αυτά τα 3 ώρα frames, έτσι. Πράγματι, πολύ ωραία απέδωσε ο δορυφόρος, τουλάχιστον το καιρικό μοτίβο και πώς εξελίχθηκε το φαινόμενο. Και μάλιστα, είπαμε, αυτός ο εμποδισμός τελικά
μετεξελίχθηκε σε έναν τυπικό Medicaid. Δεν ήταν στον ελλαδικό χώρο μεσογειακός κλώνας όπως πολλές φορές έχει ακουστεί. Εξελίχθηκε στο πέρασμά του λοιπόν από τα νότια από τη Μεσόγειο. Απέκτησε αυτά τα χαρακτηριστικά του τυπικού μεσογειακού κυκλώνα. Βλέπουμε εδώ και την ιδιαίτερα υψηλή θερμοκρασία της θάλασσας. Προφανώς στην περιοχή βόρεια της Λιβύης δεν φαίνεται λόγω του cloud cover. Είναι το δορυφόρο προϊόν το αντίστοιχο. Τώρα, ως προς την αλήθεια μας, το τι κατέγραψαν οι σταθμοί, σας περνάω ενδεικτικά και μία σύγκριση με το επεισόδιο του 2020 του Ιαννού, για να δείτε ότι πράγματι ήταν ένα πολύ μεγαλύτερο και στα ύψη βροχής επεισόδιο. Στο χάρτη προσπάθησα να κάνω μια αποτύπωση για το τετραήμερο 4 με 7 Σεπτεμβρίου από το δίκτυο των σταθμών του Μετεό, όμως προσοχή, π.χ. στο μέσο ορού βλέπουμε κάποιους σταθμούς που λόγω των επιπτώσεων της πλημμύρας σταμάτησαν να λειτουργούν, άρα τα ύψη βροχής που βλέπετε είναι αρκετά υποεκτιμημένα. Αξίζει όμως να δούμε τι έγινε γύρω από την περιοχή του Βόλου, ιδιαίτερα μεγάλα τα ύψη βροχής. Δεν μπορώ να σας δώσω ασφαλή στοιχεία, δηλαδή να κάνω μια επιφανειακή αναγωγή, όμως θα δούμε κάτι από αυτό το προϊόν. Είναι πληγματικά δεδομένα, το CMORPH είναι αρκετά γνωστά στους συναδέλφους που ασχολούνται με το συγκεκριμένο θέμα. Αυτό που βλέπουμε στο πρώτο χάρτη, με κίτρινο ας εστιάσουμε, είναι την μέση βροχόπτωση, την κλιματική μας τιμή, με αναφορά δηλαδή σε 30 χρόνια για τον μήνα Σεπτέμβριο. Στο δεύτερο χάρτη βλέπουμε για τον μήνα Σεπτέμβριο του 2023, άρα πιθανώς εντοπίζεται και έναν πυρήνα με τη μεγαλύτερη κλάση χρωματική πάνω από την περιοχή της Θεσσαλίας. Στην τρίτη εικόνα βλέπουμε την ανομαλία, δηλαδή πόσο αποκλίνει ο συγκεκριμένος Σεπτέμβριος του 2023 από τη μέση κλιματική τιμή. Και για να το κάνουμε έτσι πιο εύληπτο, στην τελευταία εικόνα βλέπετε την επί της 100 απόκλιση, όπου πάνω από την περιοχή της Θεσσαλίας αγγίζει το συν 600% σε σχέση με τη μέση κλιματική τιμή μήνα Σεπτεμβρίου στην περιοχή. Επιχειρώντας τώρα και μια συχνοτική ανάλυση, θα πω κάποια περισσότερα πάνω σε αυτό και στη συνέχεια. Σας περνάω ενδεικτικά για έναν σταθμό, τον σταθμό της Αχιάλου της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας. Στο γράφημα βλέπετε 3 ενδεικτικές περιόδους επαναφοράς στις όμβριες καμπύλες για 100, αν βλέπω καλά δεν βλέπω, υποθέτω, 100.000 και 10.000. Και 2 ενδεικτικά σημεία είναι για τη μέγιστη ένταση βροχής διάρκειας 3 ώρου και 24 ώρου, όπου βλέπουμε ότι ουσιαστικά κινήθηκε το επεισόδιο μεταξύ 1.000 και 10.000 ετών. Έχω αναλύσει δεκάδες, αν όχι εκατοντάδες επεισόδια πλημμύρας στη ζωή μου. Τέτοια νούμερα που είδα, πραγματικά σας το λέω, ελάχιστες φορές έχω καταφέρει να πιάσω. Ωστόσο, το επεισόδιο παρουσιάζει μεγάλη διαφοροποίηση από θέση σε θέση και προφανώς από διάρκεια σε διάρκεια. Κρίσιμες διάρκειες σε κάποιες θέσεις π.χ. είναι κοντά στις 20 ώρες, ανάλογα και με το χρόνο συγκέντρωσης, αν σκεφτούμε. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη. Για του λόγου του αληθές σας έχω παραθέσει και 2 πίνακες. Βλέπετε στα δεξιά τις ενδεικτικές τιμές που λαμβάνουμε για το σχεδιασμό αντιπλημμυρικών έργων για την περίοδο επαναφοράς. Άρα, στα περισσότερα αντιπλημμυρικά έργα, με εξαίρεση τα μεγαλύτερα φράγματα που διαστασιολογούμε με πιθανή μέγιστη κατακρίμνηση, πιθανή μέγιστη πλημμύρα, βλέπετε ότι διαστασιολογούμε μέχρι 100 χρόνια περίοδο επαναφοράς, με τις δεδομένες όμβριες καμπύλες σαν υπόβαθρο που διαθέτουμε. Οπότε, εκ των πραγμάτων, η απάντηση είναι ότι τα συγκεκριμένα έργα δεν θα μπορούσαν να έχουν παραλάβει αυτές τις τιμές. Ωστόσο, η ολιστική προσέγγιση, ο ορθολογικός σχεδιασμός θα μπορούσε τουλάχιστον να μας φέρει ένα φαινόμενο ανακουφισμένο, με μειωμένες τις επιπτώσεις σε σχέση με αυτό που τελικά βιώσαμε. Μιας και έκανα την αναφορά στις όμβριες, θα ήθελα να πω 2-3 πράγματα ακόμα πάνω σε αυτό. Αυτή τη στιγμή είμαστε χαρούμενοι και με αφορμή την υλοποίηση της Ευρωπαϊκής Οδηγίας 2760, πλέον οι μελετητές και οι ερευνητές έχουν στα χέρια τους για το σύνολο της χώρας μεγάλο αριθμό σταθμών, έχουν λοιπόν στη διάθεσή τους τις παραμέτρους για τις όμβριες καμπύλες. Στην πρώτη φάση υλοποίησης, οι όμβριες καταρτίστηκαν με διαθέσιμα υδρομετεωρολογικά δεδομένα, μέγιστες εντάσεις, διαφορετικές διάρκειες μέχρι το 2013, ενώ στην πρώτη αναθεώρηση εμπλουτίστηκε η βάση μέχρι και το 2022. Θα προσπαθήσω να το κλείσω εντός 3 λεπτών. Ο κύριος Κούρτσος μας κάνει το κακό σήμερα. Λοιπόν,
Έχετε αυτό το ρόλο. Λοιπόν, οπότε στα αναθεωρημένα έχουμε και το 22, επομένως είναι και ο Ιαννός μέσα στους νέους υπολογισμούς. Όμως και πάλι αυτό που βλέπουμε από την επίδραση της κλιματικής αλλαγής στις βροχοπτώσεις σε περιοχές που είτε εμφανίζουν αύξηση, μείωση ή και όχι κάποια ιδιαίτερη τάση στη συνολική βροχόπτωση, βλέπουμε ότι αλλάζει η συμπεριφορά των επεισοδίων. Έχουμε δηλαδή το ίδιο και μεγαλύτερο ύψος βροχής σε μικρότερη διάρκεια, η ραγδαιότητα της βροχής. Άρα λοιπόν, τι σας δείχνω εδώ, μια πρόσφατη δουλειά από συναδέλφους, συνεργάτες ερευνητές, αναλύοντας διάφορα σενάρια κλιματικής αλλαγής, έχουν εκτιμήσει τις εποχικές τάσεις για το μέγιστο ύψος βροχής 24 ώρου, που είναι μια αρκετά ενδεικτική τιμή, και αυτό που βλέπουμε με τους χάρτες που δίνονται ανά εποχή, άνοιξη, φθινόπωρο και χειμώνα, η περιοχή μας συστηματικά δείχνει αυξητική τάση και μάλιστα είναι στην μέγιστη κατηγορία, στην πιο υψηλή τάση. Άρα, μιλώντας για αναθεώρηση ομβραίων καμπυλών, εάν και εφόσον θέλουμε να σχεδιάζουμε υπέρ της ασφαλείας, προφανώς αυτό σημαίνει μεγαλύτερα έργα, θα πρέπει να λάβουμε και αυτή την παράμετρο υπόψη, και είναι αυτό που είπε και η κυρία Αθανασίου, αν δεν κάνω λάθος. Προφανώς, εφόσον μεγαλύτερα επεισόδια πιο συχνά, τελικά θα αντιστοιχούν σε μικρότερη περίοδο επαναφοράς. Οπότε για την δεδομένη περίοδο επαναφοράς καταλήγουμε σε μεγαλύτερα έργα. Θα προσπαθήσω να είμαι κάπως σύντομη για να μην πάρω περισσότερο χρόνο. Όλοι αυτοί οι λόγοι είναι που μας οδηγούν στο να μιλάμε για ορθολογική διαχείριση του πλημμυρικού κινδύνου. Επειδή θα βιώνουμε μεγαλύτερης κλίμακας καταστροφές και συχνότερα αντίστοιχα φαινόμενα, η ορθολογική διαχείριση ουσιαστικά αναφέρεται στη μείωση του κινδύνου, αύξηση ανθεκτικότητας και τελικά την έγκαιρη προειδοποίηση. Μπορούμε να συνοψίσουμε κάποια βήματα. Είναι μελέτη αξιολόγηση πλημμυρικού κινδύνου, κάτι που έτσι κι αλλιώς γίνεται και στο πλαίσιο της υλοποίησης της 2007-60. Υλοποίηση υδραυλικών έργων με ολιστική προσέγγιση, έργα διαφορετικής φύσης και διαφορετικής κλίμακας. Μιλάμε πλέον για χωροθέτηση των ανθρωπογενών δραστηριοτήτων. Είναι δύσκολο να μιλάμε για μετεγκατάσταση, ωστόσο είναι εύκολο ο νέος σχεδιασμός, η περαιτέρω ανάπτυξη να ελεγχθεί κατά κάποιο τρόπο στις περιοχές που γνωρίζουμε ότι είναι οι πλέον ευάλωτες, που είναι και πιο εκτεθειμένες στην κλιματική κρίση. Ανάπτυξη συστημάτων προειδοποίησης, ένα θέμα όπου θα παίξει το ρόλο της και δική μας ειδικότητα σε αυτό, και οπωσδήποτε εκπαίδευση και ευαισθητοποίηση του κοινού. Και κλείνοντας, θα μου επιτρέψετε, μιας και βρισκόμαστε στην εποχή όπου αντιμετωπίζουμε αυτές τις νέες προκλήσεις, να αναφερθώ και σε 2-3 μέτρα, ζητήματα που κατά τη γνώμη μου θα πρέπει να αποτελέσουν προτεραιότητα. Το νούμερο 1, ότι χρειαζόμαστε καλύτερα και περισσότερα υδρομετεωρολογικά δεδομένα. Αυτή τη στιγμή στη χώρα όχι μόνο δεν μπορούμε να μιλάμε για ολοκληρωμένο σχεδιασμό και διαχείριση δατικών πόρων, που μέσα της έχει και τη διαχείριση του πλημμυρικού κινδύνου, δεν έχουμε καν πλήρη εικόνα για την κατάσταση των ρεμάτων μας. Οπότε χρειάζεται ένα ενιαίο δίκτυο για την υδρομετεωρολογική μας πληροφορία, να ενσωματώνει τους υφιστάμενους σταθμούς, να δώσουμε έμφαση στην επέκταση του υδρομετρικού δικτύου. Η βιβλιογραφία δείχνει ότι για κάθε €1 που είναι πρώτη-τελευταία διαφάνεια, που επενδύεται για νέα δίκτυα, μπορούμε να έχουμε ένα όφελος μέχρι και $50 να μας επιστρέψουν. Επίσης, χρειάζεται ένας φορέας για τη διαχείριση των υδατικών πόρων, όπου οπωσδήποτε θα λειτουργεί, θα έχει επικεντρωμένο χαρακτήρα σε επίπεδο δατικού διαμερίσματος, όπως αναφέρεται και στο Master Plan, αλλά κάτω από ένα εθνικό σχέδιο βιώσιμης διαχείρισης. Είναι διεθνής πρακτική, καλό θα είναι να το λάβουμε και εμείς υπόψη, για να υπάρχει και καλύτερος έλεγχος και στις μελέτες που υλοποιούνται. Ίδρυση ενός ελληνικού υδρολογικού Ινστιτούτου, το οποίο θα είναι ο αρμόδιος φορέας για την υδρολογική πρόγνωση. Αυτή τη στιγμή βλέπετε για το απόσπασμα από το Δάρδανος 2, δεν υπάρχει αντίστοιχος φορέας για την Ελλάδα, και ένα σχέδιο για την ανάπτυξη ενός εθνικού συστήματος έγκαιρης προειδοποίησης. Στην Ελλάδα, σας είπα, δεν λειτουργεί ένας αντίστοιχος φορέας.
Αυτή τη στιγμή αξιοποιούμε τα δεδομένα του ύφας. Επίσημοι φορείς είναι η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία και η Πολιτική Προστασία. Μάλιστα. Να πω μόνο ότι στο Master Plan των Ολλανδών γίνεται μια αναφορά για την αρμοδιότητα να περάσει στο αστεροσκοπείο. Κλείνω. Επικαιροποιημένα επιστημονικά εργαλεία. Αν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε, να θεραπεύσουμε το πρόβλημα του ότι αναπτυχθήκαμε εντός ευάλωτης ζώνης, μιλάμε για ενίσχυση υποδομών, μακροχρόνιο δυναμικό σχεδιασμό και τη συνολική θεώρηση του νερού να είναι αρμοδιότητα του κράτους, μιας και πρέπει να το λύσουμε ότι στο Master Plan των Ολλανδών γίνεται μια αναφορά για νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας. Συγγνώμη. Ευχαριστούμε, κυρία Σαλώνη. Απλά το θέμα του χρόνου έχει να κάνει